Ματζάρης, όλα στα κάρβουνα και όλα της ώρας. Αγνός στρατιώτου 7 στην Πολύχνη. Είμαστε ανοιχτά κάθε μέρα και διαθέτουμε delivery από τις 12 το μεσημέρι έως τις 2 μετά τα μεσάνυχτα. Και δώστε προσοχή στη μεγάλη μας προσφορά. Κάθε Δευτέρα όλα τα σάντουιτς που θα φάτε στο χώρο μας μόνο με 1,5 ευρώ. Ναι, δεν μειώνουμε ποιότητα ούτε ποσότητα. Κάθε Δευτέρα όλα τα σάντουιτς στο χώρο μας μόνο με 1,5 ευρώ. Παρασκευή και Σάββατο είμαστε ανοιχτά από τις 12 έως τις 6. Ματζάρης, όλα στα κάρβουνα και όλα χειροποίητα. Γίγα σάντουιτς με γύρο και δώρο η Πέψη μόνο με 3,5 ευρώ. Όλες οι σαλάτες στα σάντουιτς είναι δωρεάν. Ολόκληρο κοτόπουλο σχάρας χωρίς κόκαλο, συν σος, συν κεφαλοτήρι μόνο με 9,5 ευρώ. Μην χάσετε τις φανταστικές προσφορές μας. Ματζάρης, αγνός στρατιώτου 7 στην Πολύχνη. Όλα στα κάρβουνα και όλα της ώρας.